Πρώτο. Εάν επενδύσαμε την οποία μέσα σε άλλη ομάδα, θα ερχόμαστε. Εάν ήταν άλλη ομάδα, που δεν ήταν σπίτι μέσα σε αυτό, δεν θα το κάνουμε. Κάτι σάγει. Εγώ σου λέω, σου λέω απλά πράγματα. Εμένα θέλει με πολύ βοηθό μου. Και συνεργαζόμαστε και πάμε καλά. Ο πόλης που θέλει είναι αναπλήρωση. Μα να πει μια κουβέντα στην αρχή, δεν είναι αυτή. Είναι ευκαιρία ζωής του, λέει. Ο άνθρωπος είναι από Thank you.